Να αλλάξουμε θέμα και να πάμε επίσης σε κάτι αισιόδοξο. Βεβαίως, μαζί μας είναι ο Παπά Ανδρέας Κεφαλογιάννης από τα Ανόγια. Θα συζητήσουμε για μια σημαντική πρωτοβουλία που έχουν λάβει. Αλλά θέλω να δείξω στους τηλεθεατές αυτό εδώ. Καθώς για πρώτη φορά θα σας δείξουμε, να πούμε ότι είναι αποκλειστικό αυτό, τον πρώτο ιερέα bodyguard σωματοφύλακα σε ολόκληρη την Ελλάδα. Ο Παπά Ανδρέας έχει εκπαιδευτεί σε σχολή και έχει πάρει όλα τα στοιχεία ενός bodyguard. Και βεβαίως νιώθουμε και ασφάλεια, Παπά Ανδρέα. Καλώς ήρθατε. Καλώς σε βρήκαμε. Τώρα θα μας εξηγήσετε πώς προέκυψε αυτό, δηλαδή τι σας έκανε έτσι, τι σας όθησε να πάτε στη συγκεκριμένη σχολή και να μάθετε... Ότι ο κριτικός είναι από τη φύση του, έχει ερευνητική και επαναστατική φύση. Και είναι έτοιμος να υπερασπιστεί από μια ιδέα μέχρι και μια ζωή. Αυτό λοιπόν με όθησε, ήταν ένα όνειρο που το είχα από μικρός. Θα παρακολουθήσω τη σχολή, την Bodyguard Academy, η οποία έγινε στο Ηράκλειο, θα ξαναγίνει τώρα και τον επόμενο μήνα και θα την ξαναπαρακολουθήσω πάλι. Για να πάρω αυτή την τεχνογνωσία. Είναι φανταστικό το θεωρητικό κομμάτι, όπως και το πρακτικό. Δηλαδή, σε περίπτωση που κάποιος χρειαστεί τη συνδρομή σας και τη βοήθειά σας, να είστε σε θέση να του την παράσχετε. Δεν είναι απολύτως να δουλέψεις σαν σαν σωματοφύλακας. Θα μπορείς να πας όλη τη στιγμή που και βρεθείς να έχεις την τεχνογνωσία που αποκτάς μέσα από τη σχολή, να βλέπει το μάτι σου περισσότερα πράγματα από όλους τους υπόλοιπους ή να προλαβαίνεις καταστάσεις. Η αλήθεια είναι ότι ο Παπά Ανδρέας είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει ανήσυχο πνεύμα. Και αυτό το ανήσυχο πνεύμα του χρειάζεται στην παρούσα φάση περισσότερο από κάθε άλλη φορά η Εκκλησία. Υπάρχουν και κάποιοι που λένε ότι ενδεχομένως να είναι και λίγο αμέτωχοι ή λιγότερο ενεργοί σε όλο αυτό που συμβαίνει στην χώρα μας. Αυτό βεβαίως είναι απόψεις πολιτών, δεν σημαίνει ότι κάποιοι συμφωνούν. Αυτό σημαίνει ότι κάποιοι συμφωνούν, κάποιοι δεν συμφωνούν. Όμως, Παπά Ανδρέα, νομίζω ότι τέτοιους ανθρώπους χρειάζεται η Εκκλησία, γιατί πέρα από την ιεροσύνη και βεβαίως το διακύβευμα της Ορθοδοξίας, υπάρχει και ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος που πρέπει να πλησιάσει με ανθρώπινα χαρακτηριστικά τους νέους. Μάλλον κατέχεις ποιο είναι το μεγάλο πρόβλημα στην Ελλάδα. Ότι τα αυτονόητα πράγματα τα κάνουμε μεγάλα. Δεν κάνουμε τίποτα και κανείς πέρα από το αυτονόητο. Δεν κατέχω αυτό το bodyguard. Εγώ γνωρίζω πως είναι τίμιο και αντρίκιο. Να πάει το κάνεις. Είναι αυτό που πιστεύεις, αυτό που σε εκφράζει. Δεν το χρησιμοποιείς να πας να κατασκοτώνεις κόσμο. Έτσι. Είναι αυτό, το έχεις αδικό. Αλλά αν σου επιτεθεί κανείς, θα του ρίξει 2-3. Δεν ρίξει, δεν μπορεί αυτό. Η φιλοσοφία είναι. Να γυρίσει και το άλλο μάγουλο, κανονικά. Όχι, τέτοια πράγματα δεν κάνω. Για τον ιερέα, λέω. Η φιλοσοφία όμως. Η Ρένα μιλάει με βάση την Ορθοδοξία. Ναι, γιατί πρέπει να διαλέξουμε. Μεταξύ του ιερέα και του bodyguard, νομίζω ότι πρέπει να υπερισχύσει ο ιερέας. Δηλαδή, αν η φιλοσοφία όμως της σχολής είναι αποφεύγεις την επίθεση και παίρνεις αυτό που συνοδεύεις, θέλεις να προστατέψεις και φεύγεις. Δεν μπαίνεις σε καυγά. Βεβαίως, πέρα από σωματοφύλακος, ο Παπά Ανδρέας είναι και σκοπευτής. Δηλαδή, έχει δημιουργήσει το σκοπευτήριο στα Ανόγια. Άρα μπορεί να χειρίζεται νομίμως, για να το τονίσουμε αυτό, το όπλο. Και από την άλλη, σε κάθε περίπτωση, η οικογένειά σας νιώθει ασφάλεια. Ως σκοπευτή και ως σωματοφύλακα και φαντάζομαι και η πιστή στην ενορία σας. Μα ο προορισμός του κάθε γονιού, του κάθε άντρα του σπιτιού είναι να παρέχει πολλαπλή ασφάλεια και προστασία στην οικογένειά του και σε όλο τον κόσμο. Ωραία. Να έρθουμε τώρα και στο άλλο, σε αυτό το προσκλητήριο που απευθύνεται, το προσκλητήριο συστράτευσης από τα Ανόγια για την ανατροπή της νέας κατοχής. Και το λέω έτσι ακριβώς όπως το είδαμε μέσα στο site, την Ανογή. Είναι μια πρωτοβουλία της Εκκλησίας του Αγίου Γεωργίου, που είμαι ιερέας εγώ. Είναι μια πρόταση, μια ιδέα. Καταθέτουμε την ιδέα, καταθέτουμε την πρόταση και κάνουμε αυτό το προσκλητήριο. Ήδη έχω μιλήσει γιατί είναι να φτιάξουμε ένα πανεπιστημιάκι που λέω στα Ανόγια. Ένα μικρό πανεπιστημιάκι. Σε ένα χώρο της Εκκλησίας, σε ένα καφενείο ακόμα. Μετά το Πάσχα θα γίνουν όλες αυτές τις ενέργειες, να καλέσουμε νέους από όλη την Κρήτη. Έχω έρθει σε επαφή με κάποιες σχολές και από τα Χανιά και από το Ηράκλειο, να έρθουν νέοι επιστήμονες, να καταθέσουν προτάσεις, απόψεις και από το πες από τις ιδέες κάτι καλό θα βγει. Ήδη έχω έρθει σε επαφή με μια κοπέλα φίλη μου εδώ στο Ηράκλειο, την Ελένη την Κοντιζά, η οποία δεν είναι και κριτικά, αλλά ζει χρόνια στο Ηράκλειο, η οποία το καλοκαίρι, μόλις κλείσουν τα σχολεία, θα έρθει να κάνει δωρεάν μαζί με μια φίλη της δωρεάν φροντιστήρια, φυσική, χημεία και μαθηματικά στα παιδιά. Ήδη με έναν ποδοσφαιριστή που έχω στην ομάδα μου, ο οποίος είναι καθηγητής γερμανικών και δέχτηκε το παιδί να έρθει το καλοκαίρι 2 φορές την εβδομάδα, να κάνει
δωρεάν μαθήματα γερμανικών στα παιδιά. Και αυτό είναι το ξεκίνημα, η πρώτη σπίθα είναι αυτή. Αυτό γίνεται γιατί βλέπετε ότι αυτό που λέμε πολιτεία, κράτος ή οτιδήποτε, το επόμενο διάστημα περισσότερο θα φανεί ότι θα είναι τελείως απόν από τη ζωή μας. Δηλαδή, κινείστε προς την κατεύθυνση ό,τι κάνουμε εμείς οι πολίτες μεταξύ μας, όπως μπορέσουμε να αλληλοβοηθούμε. Για να μπορέσουμε να σταθούμε σε όλες αυτές τις κακοτοπίες που μας έχουν ρίξει, αυτό που λέω εγώ και όπου έχω μιλήσει, οι πουλημένοι και οι λάτρεις της πολυθρόνας πολιτικοί, θα πρέπει να υπάρξει μια σύμπνοια του κόσμου. Εδώ 20-25 χρόνια δυστυχώς έχουν καταφέρει, όχι πως είμαστε κι εμείς άμεροι των ευθυνών μας, να έχουν κάνει μοναχικούς ανθρώπους, να μην θέλει ο ένας τον άλλο, να μην υπάρχει αλληλεγγυότητα, να μην υπάρχει σύμπνοια, να μην υπάρχει ομόνοια μεταξύ των ανθρώπων. Αυτό είναι που φοβούνται σήμερα. Πρέπει λοιπόν οι κοινωνίες να ξανασμίξουν, να υπάρξει μια σύμπνοια και μια αλληλεγγυότητα μεταξύ των ανθρώπων, να αντιμετωπίσουν όλα αυτά τα πράγματα που έρχονται και μας συμβαίνουν και θέλουν να μας επιβάλλουν. Πάντως είναι πολύ σημαντικό, Παπαντρέου, που ένας άνθρωπος της Εκκλησίας μπαίνει σε αυτή τη διαδικασία μαζί με μια ομάδα νέων ανθρώπων στα Ανόγια, χωρίς να σφυρίζει αδιάφορα. Γιατί υπάρχουν πολλοί που λένε ότι ένα μέρος των ιερέων ενδεχομένως να σφυρίζει αδιάφορα. Υπάρχουν φωνές που λένε ότι υπάρχει μια εκκλησιαστική περιουσία που θα έπρεπε να συμμετάσχει περισσότερο σε αυτό που λέμε αλληλεγγύη και βοήθεια προς τη χώρα μας. Ποια είναι η δική σας θέση ως προς αυτό, προς τη θέση της Εκκλησίας, της μεγάλης αγάπης που υπηρετείτε πιστά όλα αυτά τα χρόνια? Έχω πει και πριμερώ και σε άλλη φορά που είχα πει σε ραδιόφωνο και αυτό, ότι δυστυχώς εγώ περίμενα τους πνευματικούς ταγούς να βγουν μπροστά. Τον Αρχιεπίσκοπο Αθηνών να βγει να πάρει καθαρή θέση. Αλλά όταν δυστυχώς έχει μπει πολιτική μέσα στην Εκκλησία, καταλαβαίνει ότι ξεπληρώνουν και πολιτικά γραμμάτια. Ο απλός κλήρος δυστυχώς δέχεται πάντα τα χτυπήματα. Και βεβαίως ο απλός κλήρος είναι και εργαζόμενος που δέχεται τις περικοπές. Αυτοί που δέχονται τις περικοπές, αυτοί που βιώνουν καθημερινά τα προβλήματα του κόσμου και συμμετέχουν στα προβλήματα. Και κάνει στο κάθε χωριό, ο κάθε παπάς, όσο μικρό και είναι το χωριό, κάνει το έργο του. Άσχετα αν βγαίνει προς τα έξω. Εγώ θέλω να μείνω σε κάτι που είπατε πριν. Είπατε ότι πρέπει οι Έλληνες να μονιάσουμε μεταξύ μας. Γιατί δεν είμαστε μονιασμένοι? Δηλαδή, αυτή τη στιγμή και έτσι όπως εξελίσσονται τα πράγματα, οι καταστάσεις θα πρέπει να μας δέσουν. Δηλαδή, θα πρέπει να είμαστε λίγο περισσότερο μονιασμένοι μεταξύ μας. Για ποιο λόγο, κατά την άποψή σας, δεν συμβαίνει και δεν το βλέπουμε αυτό? Όπως το έχω μεταφράσει εγώ, προσωπική μου άποψη, τα τελευταία 20-25 χρόνια, με όλο αυτό την οικονομική αναβάθμιση που πήραν όλα τα νοικοκυριά, με τις επιδοτήσεις, με όλα αυτά τα προνόμια, με τα δάνεια που δινόταν ασύστορα από τις τράπεζες και τώρα. Ναι, αυτά τελειώσανε. Τώρα που είμαστε όλοι έτσι σε μια μοίρα. Όμως αυτή η οικονομική αναβάθμιση του καθενός. Ναι. Στην πευρώταν η τσέπη του λεφτά. Σου λέει, είσαι και καλά την πάμε. Εγώ μετά κι άλλους δεν είναι. Έχω το σπίτι μου, έχω τα μάξι μου, έχω τα ζά μου, έχω την περιουσία μου, έχω και 2-3 γιους. Και κάνω κουμάντο, εγώ είμαι καβαλάρης. Και αποξενωθήκαν οι άνθρωποι. Εδώ όμως που έρχεται η ώρα της κρίσης, θα πρέπει να ξαναγιαγείρουμε πριν 30 χρόνια όπως ήταν τα χωριά και οι κοινωνίες για να τα βγάλουμε πέρα. Νομίζω ότι σκιαγραφίσατε με τον πιο γλαφυρό τρόπο το πώς ήταν η ζωή του μέσου Έλληνα όλα τα προηγούμενα χρόνια, και δεν αναφερόμαστε σε όλους τους Έλληνες, αλλά σε ένα μεγάλο ποσοστό των Ελλήνων, που βλέπαμε τη δυνατότητα εορτοδάνεια, διακοποδάνεια, δάνεια γάμου, δάνεια βάφτισης. Άρα με ψεύτικα χρήματα, με δανεικά χρήματα κάναμε πράγματα. Αυτή τη στιγμή όμως αυτό που ζητάνε οι νέοι, Παπαντρέα, είναι μια ελπίδα. Υπάρχει αυτή η ελπίδα? Μάνο, η ελπίδα είναι στους νέους. Εμείς οι μεγαλύτεροι, εγώ είμαι 45 χρόνια, δεν μπορώ να πω πως είμαι νέος. Νεότατος είσαι. Εμείς οι μεγαλύτεροι θα πρέπει να ζητήσουμε την ελπίδα στους νέους. Να μην αφήσουμε τα κοπέλια τα δικά μας να φύγουν στο εξωτερικό, να υπάρξει πάλι ένα μεταναστευτικό κίνημα, όπως έγινε το 60 που πήγαμε και φτιάξανε την οικονομία της Γερμανίας, της Αυστραλίας και του Καναδά και επόμενη έρημη Ελλάδα. Το ίδιο πράγμα πάει να ξαναγίνει εδώ. Να δώσουμε τα εχέγγυα στα νέα κοπέλια να κάτσουν πέρα, να μην φύγουν. Για μένα, κακώς που το λέω, ότι αυτοί είναι λιποτάχτες που φεύγουν. Και τι θα κάνουν όμως, να κάτσουν να παλέψουν. Μα όταν δεν έχει θα μείνει να ζήσει με μισθό 300 και 400 ευρώ, να παλέψει πάνω σε τι? Κανένας δεν θέλει να φύγει από την πατρίδα του. Όλοι θέλουν να μείνουν εδώ, να δημιουργήσουν εδώ, να δώσουν τα φώτα τους εδώ, αυτά που τους έδωσε η επιστήμη τους, αυτό που σπούδασαν. Το θέμα είναι όταν δεν τους ανοίγεται καμία προοπτική, πώς να μείνουν? Οι νέοι άνθρωποι, πώς να ζήσουν? Εγώ λέω πως η ελπίδα μας είναι στους νέους ανθρώπους. Να κάνουμε την επανάσταση του Χριστού.
Ξέρετε που μπήκε ο Χριστός στο ναό και έπιασε το μαστίγιο και τα έκανε το κόπανο της εμπόρους. Α, έτσι το λέτε αυτό. Μα δεν το κάνουμε αυτό, πώς το κάνουμε. Ο ίδιος ο Χριστός στο μαστίγιο, και αυτά ήταν το βέβαια της εποχής, τα χρηματιστηριακά μέσα της εποχής, όπως σήμερα αυτή η οίκη αξιολόγηση. Αυτό πρέπει να κάνει ο Έλληνας σήμερα. Να πιάσει το μαστίγιο και να τις πάρει από πίσω όλους. Εγώ περιμένω από τους νέους ανθρώπους. Αλλά οι νέοι θέλουν τη σπίθα. Υπάρχουν φωνές αντίστασης και αντίδρασης σε όλη την Ελλάδα. Αλλά πότε θα μονιάσουν αυτές. Επειδή δεν έχουμε άλλο χρόνο, εγώ θέλω να κλείσουμε με κάτι αισιόδοξο, Παπαντρέο, ότι αυτή τη στιγμή έχετε ξεκινήσει μια προσπάθεια αλληλεγγύης στα Ανόγια. Μια προσπάθεια που στόχο έχει να βοηθήσει ανθρώπους που ενδεχομένως αντιμετωπίζουν οικονομικά προβλήματα. Οικονομικά προβλήματα πλέον αντιμετωπίζει όλο το σύνολο του ελληνικού πληθυσμού. Και αν αυτό θα κρατήσει για μεγάλο χρονικό διάστημα, έχετε σκοπό να το μονιμοποιήσετε, μια και η κατάσταση αυτή τίνει προς τη μονιμότητα πια. Μάλλον κάποιες δράσεις κάνουμε τώρα από το 2000, που πήγα στο χωριό μου, στην Ορία του Άγιου Γεώργιου. Που έχουμε τα κάνει κάποιες συνέρειες, κάποιες πρωτοβουλίες με τη Σχολή Ηλεκτρονικών Υπολογιστών, με δωρεάν μαθήματα και τέτοιες δράσεις που έχουμε κάνει. Τώρα είναι ένα παραπάνω, αλλά δεν είναι ποτέ του φωκλωρικού και του πυροτεχνήματος. Τώρα που είναι δώσουν μπάρμα και μένα. Ναι. Όχι, δεν είναι αυτό. Θα έχει μια συνέχεια. Ό,τι ντακάρει θα έχει και συνέχεια. Όπως ελπίζω να έχει συνέχεια και το κίνημα της πατάτας και το κίνημα του Ανογιανού. Το οποίο φιλοξενήσαμε χθες εδώ στο το οποίο μπράβο και συγχαρητήρια και στους αγρότες της Πιερίας και σε αυτούς τους ανθρώπους που κοπιάζουν για τον κόπο των, να μην τους εκμεταλλεύονται οι μεσάζοντες. Παπαντρέο, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήρθες εδώ και να σου ευχηθούμε καλή επιτυχία σε ό,τι αν κάνεις, και νομίζω ότι είναι μια σημαντική πρωτοβουλία αυτή και βεβαίως να συνεχίσεις τον bodyguard. Τελείωσε, το πήρε το χαρτί. Μας είπε όμως ότι θα πάει και σε δεύτερο σχολείο τώρα. Βέβαια, θα πάω να το παρακολουθήσω. Καλό βράδυ, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ.